«Και εσύ, Αλεξάνδρα μου, είσαι η Κύρκη που μας έκανε όλους γουρούνια», γέλασε ο Βαγγέλης, προσφέροντάς της ένα παϊδάκι. Γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό ήταν το σόι, μια μπερδεμένη, θορυβώδης, ενοχλητική αλλά αδιέρετη μάζα ανθρώπων που, όσο κι αν προσπαθούσαν να ξεφύγουν ο ένας από τον άλλον, πάντα κατέληγαν να μοιράζονται το ίδιο λάστιχο στο δρόμο της ζωής. Τέλος. Το σόι, μια οικογενειακή τραγωδία ή κωμωδία σε δόσεις. Κεφάλαιο 1. Η έκθεση της άντρας και το καταραμένο βαν. Όλα ξεκίνησαν ένα τυπικό πρωινό στο σπίτι των Χαμπέων, όπου η ηρεμία είναι μια έννοια τόσο άγνωστη όσο και η δίαιτα στο λεξιλόγιο του Βαγγέλη. Η μικρή Σάντρα καθόταν στην τραπεζαρία, παλεύοντας με μια σχολική έκθεση. Το θέμα. Η καλύτερη και η χειρότερη εμπειρία του καλοκαιριού. «Γιαγιά, τελείωσα», φώναξε η Σάντρα, αλλά η Χαρούλα, η οποία εκείνη τη στιγμή προσπαθούσε να ισορροπήσει 3 δίσκους με κεφτεδάκια, την κοίταξε με καχυποψία. «Για τα γλυκά έγραψες, πουλάκι μου», ρώτησε η Χαρούλα, η οποία πίστευε ακράδαντα ότι κάθε λογοτεχνικό έργο πρέπει να περιλαμβάνει τουλάχιστον μία αναφορά σε σιροπιαστά. Ο Βαγγέλης, ο πατριάρχης της οικογένειας και ιδιοκτήτης της αυτοκρατορίας των Κρεοπολίων Χαμπέας, μπήκε στην κουζίνα γκρινιάζοντας. Το θέμα της ημέρας ήταν το ταξίδι στο Μαρόκο που ετοίμαζαν ο Διονύσης και η Αλίνα. «Μαρόκο, τι να πάτε να κάνετε εκεί πέρα», μουρμούρισε ο Βαγγέλης. «Εκεί έχει πανούκλα, γονόρια και μύγες που κουβαλάνε τον θάνατο. Θα πίνετε νερό από τον υπόνομο». Η Αλίνα προσπάθησε να του εξηγήσει την ομορφιά της Ανατολής, αλλά ο Βαγγέλης ήταν ανένδοτος. Στο μυαλό του, οτιδήποτε έξω από τα όρια της Αττικής ήταν μια ζώνη υψηλού κινδύνου. Ωστόσο, το μεγάλο δράμα της εβδομάδας δεν ήταν το Μαρόκο, αλλά η επίσκεψη στην κατασκήνωση όπου βρισκόταν τα παιδιά. Ο Μιχάλης, με την κλασική του αφέλεια, είχε αναλάβει να βρει ένα μεταφορικό μέσο που να χωράει όλο το σόι. Και το βρήκε, ένα παλιό σχολικό βαν, που έμοιαζε να έχει επιζήσει από την εποχή του Β' Παγκοσμίου Πολέμου και μύριζε κρεμμύδι και βέρτι. «Μούχλα! Μιχάλη, αυτό είναι σχολικό», φώναξε ο Βαγγέλης μόλις το είδε. «Είναι οκταθέσιο, θείο, οικολογικό και οικονομικό», απάντησε ο Μιχάλης, ενώ το βαν έβγαζε έναν καπνό που θα ζήλευε και το ηφαίστειο της Σαντορίνης. Η Αλεξάνδρα, η εκεντρική συμπεθέρα, η οποία είχε μόλις επιστρέψει από μια τραυματική παράσταση Ιαπώνων στην Επίδαυρο, μπήκε στο βαν με το ύφος της εξόριστης πριγκίπισσας. «Αυτό το όχημα βεβηλώνει την αισθητική μου», δήλωσε, κρατώντας μια βεντάλια και προσπαθώντας να αποφύγει τις κοιλίδες λαδιού στα καθίσματα. Το ταξίδι ξεκίνησε. Μέσα στο βαν η ατμόσφαιρα ήταν εκρηκτική. Ο Βαγγέλης οδηγούσε σαν να κυνηγάει κλέφτες, η Χαρούλα μοίραζε κεφτεδάκια σε όσους δεν είχαν ακόμα λιποθυμήσει από τη ζέστη, και ο Μενέλαος προσπαθούσε να κάνει τον διαιτητή ανάμεσα στη Λιδία και τον Σάβα, που τσακώνονταν για το ποιος έφταιγε που το δικό τους αυτοκίνητο ήταν στο συνεργείο. Ξαφνικά ένας υπόκοφος θόρυβος ακούστηκε από τη μηχανή. Το βαν έκανε ένα τελευταίο τσουπ και άφησε την τελευταία του πνοή στη μέση ενός δασόδους βουνού. «Μείναμε», φώναξε η Λιδία. «Είναι η υπερθέρμανση», διέγνωσε ο Σάβας. «Πρέπει να το σπρώξουμε». Εκεί ξεκίνησε η απόλυτη κωμωδία. Ο Βαγγέλης, ο Μενέλαος, ο Σάβας και ο Κωνσταντίνος βγήκαν έξω να σπρώξουν το χρέπι. «Σπρώξτε ρε, σαν τον Σαμψόν», ούρλιαζε ο Βαγγέλης. Αλλά ο Μιχάλης, μέσα στην αναμπουμπούλα, ξέχασε να τραβήξει το χειρόφρενο όταν κατέβηκε να βοηθήσει. Το βαν άρχισε να τσουλάει μόνο του προς την κατηφόρα. «Το βαν! Φεύγει το βαν!» ούρλιαζε η Χαρούλα. Μετά από μια σύντομη και άδοξη πορεία, το βαν κατέληξε σε έναν γκρεμό. Όλοι έμειναν να κοιτάζουν το βάθος, όπου τα κεφτεδάκια της Χαρούλας και οι βαλίτσες της Αλεξάνδρας είχαν γίνει ένα με τη φύση. «Χαθήκαμε», ψιθύρισε η Όλγα. «Δεν χαθήκαμε», είπε ο Βαγγέλης, ο οποίος είχε μια εγγενή ικανότητα να κάνει τα πράγματα χειρότερα. «Εγώ ξέρω το βουνό σαν την παλάμη μου. Θα κόψουμε δρόμο από το δάσος. Τσουπ και βγήκαμε». Το τσουπ του Βαγγέλη κράτησε 12 ώρες. Κεφάλαιο 2. Επιβίωση στην ελληνική ύπαιθρο. Η νύχτα έπεσε στο βουνό. Η οικογένεια, εξαντλημένη και πεινασμένη, είχε κατασκηνώσει σε ένα ξέφωτο. Ο Σάβας, ο οποίος είχε τσιμπηθεί από μια σφίκα ή σκορπιό, σύμφωνα με το δικό του δράμα, ούρλιαζε ότι πεθαίνει. «Μανούλα, το δηλητήριο κυκλοφορεί». «Ηρέμησε, παιδί μου», του έλεγε η Αλεξάνδρα. «Πρέπει να κοιτάξεις την κλειδαρότρυπα του σύμπαντος». «Ποια κλειδαρότρυπα, ρε μαμά? Εδώ μας τρώνε τα κουνούπια». Ο Μιχάλης, στην προσπάθειά του να βρει φαγητό, επέστρεψε με μια χούφτα βατόμουρα που αποδείχτηκαν καθαρτικά, ενώ ο Βαγγέλης προσπαθούσε να ανάψει φωτιά με 2 πέτρες και μια εφημερίδα που βρήκε στο δάσος. Το επόμενο πρωί, η κατάσταση έφτασε στο απροχώρητο. Ενώ περπατούσαν, είδαν 2 άντρες με περίστροφα να κινούνται ανάμεσα στα δέντρα. «Κλιματίες», ψιθύρισε ο Μιχάλης. «Είναι δραπέτες από τον Κορυδαλό. Θα μας σκοτώσουν», ούρλιαξε η Χαρούλα. Ο Βαγγέλης, σε μια κρίση ηρωισμού ή παράνοιας, αποφάσισε να κάνει επίθεση. «Όλοι πάνω τους, θα τους αφοπλίσουμε».
Η οικογένεια επιτέθηκε με ό,τι είχε. Ο Βαγγέλης με ένα κλαδί, η Χαρούλα με μια τσάντα, η Αλεξάνδρα με τη βεντάλια της και ο Μιχάλης με την κομμένη του παντόφλα. Όταν η σκόνη κάθισε, αποδείχτηκε ότι οι εγκληματίες ήταν δύο αστυνομικοί με πολιτικά που έκαναν περιπολία για παράνομους κυνηγούς. «Τι κάνετε εκεί, ρε», φώναξε ο αστυνομικός, ενώ ο Βαγγέλης τον είχε κεφαλοκλείδωμα. «Σας παρακαλώ, είμαστε νομοταγείς πολίτες», ούρλιαζε ο Μενέλαος. «Στο τμήμα όλοι», διέταξε ο αστυνομικός. Η περιπέτεια έληξε στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής, όπου ο Διονύσης και η Αλίνα έφτασαν έντρομοι για να αναγνωρίσουν τους συγγενείς τους. Όταν είδαν τον Βαγγέλη να κάθεται στο κρατητήριο και να τσακώνεται με έναν δραπέτη για το ποιο κρέας είναι καλύτερο για κοντοσούβλι, κατάλαβαν ότι το ταξίδι στο Μαρόκο θα ήταν πολύ πιο ήρεμο από μια Κυριακή με το σόι. Κεφάλαιο 3. Η γλυπτική και ο έρωτας του Δελεμπορά. Επιστρέφοντας στην Αθήνα, η ηρεμία δεν κράτησε πολύ. Η Αλεξάνδρα είχε ξεκινήσει ένα νέο έργο τέχνης για έναν διαγωνισμό. Ήταν ένα τεράστιο γλυπτό από γύψο και μάρμαρο, το οποίο είχε καταλάβει όλο το σαλόνι. «Το θέμα μου είναι η μυθολογία», έλεγε με στόμφο. «Η σκύλα και η χάριβδη». Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Ο γείτονας, ο κύριος Δελακούρτης, είχε ξεκινήσει ανακαίνιση. Τρυπάνια, κομπρεσέρ και σφυριά ηχούσαν όλη μέρα, κάνοντας την Αλεξάνδρα να καταραίει. «Δεν μπορώ να δημιουργήσω μέσα στην ηχορύπανση», ούρλιαζε, ενώ προσπαθούσε να μιλήσει στο τηλέφωνο με τον Δελακούρτη. «Σταματήστε τη συμφωνική του κομπρεσέρ, αγενέστατε». Η λύση ήρθε από τον Κωνσταντίνο. «Μανούλα, έλα να δουλέψεις στο σπίτι του Σάβα και της Λιδίας στο Κουκάκι. Εκεί έχεις θέα την Ακρόπολη, θα εμπνευστείς». Η Αλεξάνδρα μετακόμισε στο Κουκάκι, μετατρέποντας το σαλόνι της Λιδίας σε εργοτάξιο. Η σκόνη του μαρμάρου κάλυψε τα πάντα, ενώ η Λιδία έπρεπε να προσποιείται ότι η μητέρα της δεν ήταν μια καλλιτεχνική δικτάτορας. Την ίδια περίοδο, ένα άλλο δράμα εξελισσόταν. Η Φωτούλα, η ξαδέρφη από το χωριό, είχε έρθει στην Αθήνα για να κυνηγήσει την καριέρα της στο τραγούδι. Ο Μανώλης, ο πρώην αραβωνιαστικός της και ιδιοκτήτης τυροπιτάδικου στα Γιάννενα, την είχε ακολουθήσει κρυφά. «Δεν θέλω να τον δω», έλεγε η Φωτούλα. «Με εμποδίζει στην καλλιτεχνική μου απογείωση». Ο Μανώλης όμως, με τη βοήθεια του Σάβα και της Λιδίας, προσπαθούσε να την κερδίσει ξανά. Άρχισε να της στέλνει ανώνυμα δώρα και λουλούδια, υπογράφοντας ως Έρμη Καλαμιά. «Έρμη Καλαμιά», αναρωτιόταν η Φωτούλα. «Ποιος είναι αυτός ο ρομαντικός τρελός?» Κεφάλαιο 4. Η μεγάλη παρεξήγηση στο μπάνιο. Το σχέδιο του Μανώλη κορυφώθηκε σε μια βραδιά στο σπίτι των παιδιών. Η Αντωνία και η Λιδία είχαν κανονίσει ένα τυχαίο δείπνο. «Πρέπει να μείνετε μόνοι σας», είπε η Αντωνία και έκλεισε τη Φωτούλα και τον Μανώλη στο σπίτι, ενώ οι υπόλοιποι έφυγαν δήθεν για το θέατρο. Όλα πήγαιναν καλά, μέχρι που η Φωτούλα παραδέχτηκε την αλήθεια. «Μανώλη, η σχέση μας ήταν πάντα ένα ψέμα για να κλείσουμε τα στόματα στο χωριό. Εγώ ήθελα να γλιτώσω από τις φήμες και εσύ από τα σχόλια που σου έκαναν στο σχολείο». Ο Μανώλης έμεινε άναυδος, αλλά η συζήτηση διακόπηκε από μία τραγωδία. Η κλειδαριά του μπάνιου, την οποία είχε φτιάξει ο Κωνσταντίνος, χάλασε. Η Φωτούλα και ο Μανώλης κλείστηκαν μέσα. «Βοήθεια, έχω κλειστοφοβία», ούρλιαζε η Φωτούλα. Η οικογένεια επέστρεψε και βρήκε τον Μενέλαο να προσπαθεί να σπάσει την πόρτα με μια μπατονέτα. Και ένα κατσαβίδι. «Πρέπει να σώσουμε τις ζωές τους», φώναζε η Αλεξάνδρα. Όταν τελικά η πόρτα άνοιξε, η Φωτούλα και ο Μανώλης βγήκαν έξω, αλλά όχι ως ζευγάρι. Η Φωτούλα έπαθε αλλεργικό σοκ από μια σοκολάτα που έφαγε μέσα στο μπάνιο και μεταφέρθηκε εσπευσμένα στην κλινική του. Μενελάου. Κεφάλαιο 5. Σκύλα και χάριβδη. Η μεγάλη μέρα του διαγωνισμού έφτασε. Η Αλεξάνδρα παρουσίασε το έργο της. Όλο το σόι ήταν εκεί. Το γλυπτό ήταν δύο τεράστιες, τρομακτικές φιγούρες που έμοιαζαν να τσακώνονται. «Πώς το ονομάσατε, Αλεξάνδρα?» ρώτησε η Λιδία. «Το αφιερώνω στις δύο κόρες μου», είπε η Αλεξάνδρα με ένα πλατή χαμόγελο. «Το έργο λέγεται «Σκύλα και χάριβδη». Η Λιδία και η Αντωνία κοιτάχτηκαν παγωμένες. «Εμείς είμαστε η σκύλα και η χάριβδη», ρώτησε η Αντωνία. «Εσύ είσαι η σκύλα», φώναξε η Λιδία. «Εγώ είμαι η χάριβδη». «Θα σε σκοτώσω», ούρλιαξε η Αντωνία και άρχισε να κυνηγάει τη Λιδία γύρω από το γλυπτό. Ο Βαγγέλης και η Χαρούλα παρακολουθούσαν τη σκηνή τρώγοντας σκεφτεδάκια που είχαν φέρει κρυφά, μέσα σε ένα τάπερ. «Βλέπεις, Χαρούλα», είπε ο Βαγγέλης. «Τελικά, το δικό μας το σόι είναι το καλύτερο έργο τέχνης». «Ναι, Βαγγέλη μου», απάντησε η Χαρούλα. «Αρκεί να υπάρχει πάντα λίγο λάδι στη σαλάτα και πολύ υπομονή στα νεύρα μας». Και κάπως έτσι, με φωνές, γέλια και μια κλειδαριά που ακόμα δεν είχε φτιαχτεί, η οικογένεια Χαμπέα και Τριανταφύλου συνέχισε την πορεία της στην ιστορία, αποδεικνύοντας ότι ο έρωτας, η τέχνη και το κοντοσούβλι μπορούν να συνυπάρξουν, αρκεί να μην είσαι κλεισμένος στο ίδιο βαν μαζί τους. Τέλος, το σόι. Μία οικογενειακή τραγωδία. Σε πολλές πράξεις και αμέτρητα κεφτεδάκια. Κεφάλαιο 1. Η έκθεση της χαράς και το φάντασμα του Μαρόκου.
Όλα ξεκίνησαν ένα ήσυχο απόγευμα, αν μπορεί ποτέ κανείς να χρησιμοποιήσει τη λέξη ήσυχο για το καιρονιόν. Σπίτι των